κάθε πέρσι και καλύτερα για το αεροδρόμιο της Νέας Αγχιάλου. Παρά το γεγονός ότι και φέτος για δεύτερη συνεχή χρονιά στη χώρα μας σημειώθηκε αύξηση τουριστών, στο αεροδρόμιο της Αγχιάλου είχαμε μείωση. Από 95.000 επιβάτες το 2011 το αεροδρόμιο έπεσε στις 80.000. Μέσα σε 3 χρόνια σημειώθηκε πτώση σχεδόν 17%, όταν φέτος μόνο πανελλαδικά 17% υπολογίζεται η αύξηση στις αφίξεις τουριστών συνολικά στη χώρα. Το αεροδρόμιο της Αγχιάλου δέχτηκε σοβαρό πλήγμα όταν η περιφέρεια Θεσσαλίας δεν κατάφερε να κρατήσει το επιχειρησιακό κέντρο της Ryanair, αλλά και εξαιτίας της έλλειψης οργανωμένης τουριστικής προβολής για τη Μαγνησία και ολόκληρη τη Θεσσαλία. Παρά τα σημάδια φθοράς και πτώσης στη λειτουργία του αεροδρομίου της Αγχιάλου, τοπικοί δήμοι και περιφέρεια δεν εννοούν να συνειδητοποιήσουν ότι το πλεονέκτημα του αεροδρομίου για τη Μαγνησία φθήνει και δεν χρησιμοποιείται με τον καλύτερο τρόπο για την αύξηση της τουριστικής κίνησης στο νομό. Δυστυχώς δεν υπάρχει μια τάση αυξητική αυτή τη στιγμή και όλοι μας θέλουμε να αυξηθεί το αεροδρόμιο. Βέβαια όλα σε αυτά είναι στα χέρια των αεροπορικών εταιριών. Δεν είναι δυστυχώς στα χέρια των αεροδρομίων. Μισό λεπτό λίγο όμως, μισό λεπτό. Όταν έρχεται η κυβέρνηση και η Υπουργός Πολιτισμού, η όμορφη κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη, και λέει πιάσαμε φέτος 18 εκατομμύρια τουρίστες, 20 εκατομμύρια και πήγαμε καλά και αυξήθηκε ο αριθμός των τουριστών. Όταν αυξάνεται ο αριθμός των τουριστών σε όλη την Ελλάδα, θα περίμενα και εδώ να έχω μια αύξηση, ξέρω εγώ, σε απόλυτα νούμερα, έστω και έναν παραπάνω. Κύριε Θεοδόρο, ο Υπουργός δεν λέει. Αυτή είναι ακριβώς ακριβή πραγματικότητα, έτσι. Σε άλλα αεροδρόμια υπήρξαν τεράστια αύξηση. Ουσιαστικά, αν τα βάλουμε όλα τα αεροδρόμια μαζί και όλα τα λιμάνια και όλα τα πάντα που έρχονται οι τουρίστες, ο τουρισμός παρουσιάζει μια όντως εικόνα αυξητική, πολύ μεγάλη. Έτσι. Άραγε. Εδώ πέρα η περιοχή μας. Το αεροδρόμιο τουλάχιστον δεν έχει, γιατί από ό,τι ξέρω το λιμάνι έχει αυξηθεί κατά πολύ από το κρασιρόπιτα. Εντάξει, σας λέω τώρα εγώ, έτσι. Άραγε, ενώ όλη η υπόλοιπη Ελλάδα είχε αυξητικές τάσεις, εμείς εδώ δεν κερδίσαμε κάτι από αυτό. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω αν κερδίσαμε. Εγώ βλέπω, ας πούμε, τον αριθμό των ατόμων που έρχεται, έτσι. Έτσι, ναι.